Athens last summer. As Greece's economy hovers on the brink of the abyss, the filmmaker Konstantinos is following Alekos Ploumaritis, the Golden Dawn candidate for the Greek Parliament. Τα στυλιάρια. Τα στυλιάρια εδώ, από εδώ. Σου βγάλω μαλλί, κατόπουστα. Με κοιτάει κιόλας ο Λεχρήτης. Από το Πακιστάν με κοιτάει. Πάρτε ψηφοδελτίο. Εσύ αδεί, μαντιά μου, θέλετε να ψηφοδελτία. Πάρτε κι άλλο ένα. Μαλία, Χρυσή Αυγή, παντού. Δεν είναι. Έλα ρε άντε, με τα σκόρτα από εδώ. Έχεις το διάλο από εδώ. In the midst of punishing austerity, the party is surging in popularity. The message, immigrants are behind Greece's crisis. Τίποτε οικονομικό θέμα θα λυθεί από τη στιγμή που θα φύγουν οι λαθρομετανάστες. Μόλις ξελαφρώσουμε από 3 εκατομμύρια χαραμοφάιδες που μας πίνουν το νερό, μας τρώνε το φαΐ, μας αναπνέουν τον αέρα το δικό μας τον ελληνικό και μας σκοτώνουν. Λοιπόν, να φύγουν αυτοί, να μείνουν τα λεφτά σε εμάς, να μπορέσουν και οι συντάξεις να ανέβουν και οι μισθοί να μην έχουμε ανέβουν. Είναι πρωτόγονοι, είναι μοιάσματα, είναι υπάνθρωποι, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου η ύπαρξή τους. Γιατί είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τους φούρνους. Τα πούνια γιατί είναι και ωραίο ψεσόν για ανθρώπους, γιατί είναι χημική. Αυτή μπορεί να πάθουμε να βγάλουμε κανένα καντήλα, κανένα τέτοιο. Θα τα έχουμε σαπούνια για τα αμάξια, σαπούνια να πούμε για τα πεζοδρόμια. Συμφωνείτε κύριε Γιώργο? Θα φτιάχνουμε κτίρια να πούμε, κανένα λαμπατέρα θα φτιάξουμε με το δέρμα τους. Τα μαλλιά θα τα παίρνει ο Γιώργος να τα πουλάει στο μοναστηράκι να πούμε. Να τα κάνουν παιχνίδια για τσένη. Τι άλλο ρε Γιώργο θα πάρεις από τους αριστερούς? Τα δόντια θα πάρουμε για κοκολόγια. Οι όσοι έχουν χρυσά, χρυσά δεν είναι. θα παίρνουμε. Τα χρυσά πάνε στο κράτος. Γι' αυτό είσαι δυστυχής. Από πού είστε? Έλα εδώ, τα παιδάκια μας έλα εδώ. Χαμογελάτε παιδιά όλοι, χαμογελάτε. Να μας δέκα. Ωραία, εντάξει Γιώργο. Γεια σας, γεια σας. Εμείς τους αγαπάμε τους ξένους, τους φίλους μας. Έλα εδώ, για πάρε μας εδώ. Η φωτογραφία οικογενειακή, πάρε μας. Μια οικογενειακή. Είναι από το Μπαγκλαντές. Οκ. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ που πέσατε σε χρυσαυγίτες εδώ. Τη γλιτώσατε στο μη τη γλιτώσατε. Και έχεις καμιά μέρα πριν βρεθούν αυτά εδώ πέρα σε καμιά ασφάλεια Αττικής στο Amid plummeting living standards, the hatred and racism directed at immigrants here has become almost mainstream. Στα παγκάκια δεν μπορούν, κοιμόντουσαν, κουβέρτες, χαρτόκουτα κάτω, τι να σου πω. Δεν περιγράφεται αυτό που υπήρχε εδώ. Με τίποτα. Αφγανοί, Πακιστανοί. Αφγανοί, ναι. Όλοι. Οι Έλληνες δεν είναι το ίδιο βέβαια με τους Αφγανούς, οι Αφγανοί είναι βρωμιά και ούτε μπήκαν οι Έλληνες λαθρέα εκεί πέρα που πήγανε. Οι Έλληνες περάσαν από γιατρούς για να πάνε στο κάθε κράτος που έχουν πάει τώρα. Είτε Γερμανία, είτε αυτό, είτε Αυστραλία, οτιδήποτε. Πήγαμε έξω κύριε, γυρίσαμε. Greece has seen a surge in racist attacks and in their severity. Beatings and assaults on immigrants like this Sudanese man have become commonplace. In January, a Pakistani man was stabbed to death. Το κακομοίρι το παππούινο. Σαπίστικος είναι ο παγιάς.
πώς έχει καταντήσει η Ελλάδα. Καρότσια και θερμοσύμφωνες στον δρόμο. Έλα ρε, έλα εδώ. Μην κοιτάς μες εγώ στο καροτσάκι και έχει live. Τελείωσε το πανηγύρι. Άμα είναι με λαμψί θα τους ασπρίσουμε πρώτα. Και μετά θα τους ασπρίσουμε τις πλωτές. The party rejects claims that it is neo-Nazi and fascist. They see themselves as Greek nationalists, as they tell potential recruits. Είναι δωρικός. Ο Χίτλερ και η εποχή του δεν χαιρετάγαν το ίδιο. Κάνουν κάποιο λάθος. Το χαιρετισμά, ο δωρικός χαιρετισμός, αυτό είναι για την ιστορία, έτσι, για την αλήθεια, ο πέρας αλήθειας, είναι το χέρι τεντωμένο, φτάνει στο ύψος των ματιών. Οι Γερμανοί της εποχής του Χίτλερ, το δικό μας αρχαίο. το αρχαιολικό, έχουν γωνία 90 μοιρών. Αυτό, όχι αυτό. Μπερδευόμαστε πάρα πολύ. Όπως και οι αριστεροί έχουν τον εβραϊκό χαιρετισμό, τον σιωνισμό χαιρετισμό, την αριστερή γροθιά, η οποία πάει έτσι. Αυτός είναι σιωνιστικός χαιρετισμός. Για να τα ξεκαθαρίζουμε και αυτά οποιοδήποτε θέλει. Μπορεί να μπει μέσα στο ίντερνετ, να κάνει αναζήτηση και να τα βρει. Εμείς είμαστε εκεί. Οι δωρείς, όχι εμείς οι αρχίτες, να το ξεκαθαρίσουμε. Ο αρχαιοελληνικός χαιρετισμός που χαιρετάγανε οι προγόνοι μας. Και η σημερινή Χεσμολάχ και άλλες χώρες, έτσι. Πάνω από το πράγμα λέγεται εθνικισμός, το επικροτώ και θα ήθελα και εγώ θα ήθελα να λέγομαι και εγώ εθνικιστής μαζί σας. Όμως όχι με βάση το δόγμα αυτό λέω. Αν είμαστε εθνικιστές χωρίς ως πρότυπο ή δόγμα να έχω Golden Dawn were rewarded in last June's election, taking 18 seats in Greece's parliament for the first time. Golden Dawn is now targeting children as young as 6 with so-called national awakening lessons. They're taught the Golden Dawn version of Greek history. And in Parliament, it's pushing for laws restricting the army and police to those of so-called Greek origin and blood. 85 MPs from the ruling New Democracy Party say they want the law changed as well.